Την επόμενη στιγμή μην πάει εδώ πέρα, σπρώχναμε. Αεροπλάνο. F-16 είναι να δεις αύριο. Αυτό είναι προθέμασμα. Αύριο. Λεωφορείο 3 η ώρα το μεσημέρι. Τα κατάκι. Άστε, ο Καράστασης παίζει, το καλά είναι εγώ βάζω κι άλλο. Ήκια με την Αντάρα, τη φίλη μου, το ποτήρι θα. Σώθηκες τότε. Κάτσε καλά, μην βάζεις κακό. Τέλει. Τι κακό, μαλάκα να πω. Βίντεο τραβάει, βίντεο τραβάει. Τράβαξε. Τι πίνετε? Άγγελε, το αίμα. Ο Ματίας ήρθε, ο Ματίας! Ματίας! Πού είσαι μωρή που έμανα? Πού είσαι? Τα κομίκια μωρή που έμανα. Σπίτια, πακοτίνια από εδώ.